Γεια σας, εγώ είμαι ο 4G. Σας μιλάει ο υπέρτατος Τζον Πολάρμ, ο αρχηγός της πολιτείας. Τι γελάσα! Μάλλον δεν κατάλαβες τίποτα, οπότε κάτσε να σου εξηγήσω. Basically, δεν είμαι αόρατος. Αλλά μόνο ο αδερφός μου νομίζει ότι είμαι αόρατος. Μη ρωτάς γιατί. Και απλά και απλούστατα, μπουκάρισα μέσα στο δωμάτιο του αδερφού μου. Και απλά έκλεψα αυτό το καπέλο και τα γυαλιά. Τώρα, αν θες να μάθεις πού είναι ο αδερφός μου και τι κάνει, θα σου πω την αλήθεια, δεν έχω ιδέα. Αλλά... Αυτός είναι ο Τζον Πολάρμ, ο κακόβουλος δίδυμός μου. Τι έγινε? Μισό κάτι πάτησα κατά λάθος. Ρε μια δουλειά! Bombus Columbus Skibbity Dominus. Επιπλέον είμαι πολύ μεγάλος φαν του Jumping Fan. Και βασικά είναι ο λόγος που ξεκίνησα αυτό το κανάλι, Jumping Fan. Πάνω, να σκάνουμε του λίγο το γραφείο του αδερφού μου. Να δούμε πόσο χάλια είναι. Πολύ καθαρό όπως το βλέπετε. Τώρα λοιπόν κατάφερα να το ανοίξω και αυτό και βρήκα τους μέσα αυτά τα γυαλιά. Φαίνονται καινούρια γιατί έχουν ακόμα αυτό εδώ. Άσπρο. Και αποφάσισα ότι θα το φορέσω, οπότε μισό λεπτό. Ωραία, ναι, αυτά είναι πολύ καλύτερα. Και επίσης έχει και αυτή να δω τη συλλογή. Με καπέλα. Δεν ξέρω που τα βρήκε όλα αυτά. Αλλά, by the way, δεν έχω κάτι άλλο να πω. Εκτός από το να δεις το δεύτερο μου βίντεο. Ναι, απλά δες το δεύτερο μου βίντεο. Ή το πρώτο. Όχι, το δεύτερο, επειδή είναι... Αυτό το έκανα χθες. Άρα θα γίνω τρελός στο τέλος. Τι γίνεται εκεί μέσα? Απάντα μου ρε! Τι κάνεις? Όχι. Ρε, τι έκανες? Λοιπόν, ο Τζον Πολάρμ μου έκλεψε τα γυαλιά που μάλλον το βλέπει να φορέσει. Και όπως σας είπε πριν, μη δείτε το βίντεο του. Δείτε το δικό μου. Εδώ πέρα. Άντε γεια, γιατί ρε βρω πρέπει να το κανονίσω αυτό. Bombus Columbus Skibbity Dominus.